Την πρώτη του ατομική έκθεση αγιογραφίας παρουσιάζει στο Πολιτιστικό Κέντρο του Αγίου Παντελεήμωνα Χαλέπας ο ερασιτέχνης αγιογράφος, ζωγράφος Σάββας Χαϊτίδης. Μέρος των εσόδων θα διατεθεί για την οικονομική ενίσχυση του Κηφαμαία. Η ιδέα για να γίνει αυτό ήταν ενός φίλου που μου πρότεινε να κάνουμε αυτή την έκθεση με σκοπό να ενισχύσουμε οικονομικά ένα ίδρυμα που εδρεύει στα Χανιά, το Κηφαμαία. Και επειδή ήταν και η πρώτη έκθεση που γίνεται εδώ, γιατί φιλοξενούμε στα Χανιά, δεν είμαι από εδώ, πιστεύουμε ότι αυτές οι μέρες τώρα που είναι και μεγάλη εβδομάδα είναι κατάλληλη περίοδος για να κάνουμε κάτι τέτοιο. Εκτός ότι είναι ζωγράφος, είναι και άνθρωπος ο οποίος έχει αισθήματα βαθύτερα για το διπλανό του. Το ότι διάλεξε εμάς σαν Κηφαμαία να δώσει ένα μέρος των εσόδων του μας τιμά, γιατί αναγνωρίζεται η δουλειά που γίνεται στο κέντρο. Και να σας πω την αλήθεια, αυτή την περίοδο τα έχουμε απόλυτη ανάγκη αυτά τα χρήματα, επειδή βρισκόμαστε στη διαδικασία να χτίσουμε το καινούριο μας σπίτι. Επί τη ευκαιρία θέλω να ενημερώσω τους Χανιώτες και να τους ευχαριστήσω και αυτούς βέβαια, κατά βάση αυτούς. Μερικά από τα έργα που βρίσκονται στην έκθεση είναι ξυλόγλυπτα, κάποια με πυρογραφίες, καθώς και με λάδι πάνω σε καμβάες σε ξύλο ή κορμούς δέντρων. Είναι κατά βάση η βυζαντινή τεχνοτροπία που χρησιμοποιούν συνήθως αγιογραφίες, με μια ελαφριά πινελιά, λίγο αναγεννησιακή, λίγο πιο ανθρώπινη δηλαδή μορφή στις εικόνες. Η έκθεση θα διαρκέσει μέχρι τη Μεγάλη Πέμπτη και θα λειτουργεί καθημερινά από τις 9 το πρωί μέχρι τη 1 το μεσημέρι και από τις 5 το απόγευμα έως τις 10 το βράδυ.